Αυτή την ώρα, καθώς έχει αναλάβει τις έρευνες η αντιτρομοκρατική υπηρεσία, μας είπες, Δημήτρη. Η αντιτρομοκρατική και πυροτεχνουργοί του στρατού θα αναλάβουν τώρα να απενεργοποιήσουν, γιατί είναι απασφαλισμένες και ενεργοποιημένες οι δύο χειροβομβίδες και είναι 99,99 είναι πραγματικές. Λοιπόν, πρόκειται για δύο, όπως είπαμε, χειροβομβίδες F1 ρωσικού τύπου. Σε λίγα λεπτά θα πάρει πάρα πολύ χρόνο όμως η συγκεκριμένη διαδικασία, καθώς ο πυροτεχνουργός θα προβεί σε μια δουλειά απενεργοποίησης που θέλει πολύ λεπτό χειρισμό. Δημήτρη, έχεις εικόνα μπροστά σου, βλέπεις αυτό που βλέπουμε κι εμείς? Έχει ζουμάρει η κάμερα εκεί στο παρτέρι? Δεν έχω κάμερα, τηλεόραση μπροστά μου, γιατί είμαι εδώ ακριβώς στο σημείο. Ναι. Να σας πω ότι το παρτέρι που ζουμάρει ο συνάδελφος είναι, νομίζω ότι έχει βρεθεί και η δεύτερη δίπλα ακριβώς. Είναι το σημείο που βρέθηκε η δεύτερη χειροβομβίδα, δηλαδή εκεί που ζουμάρει τώρα ο συνεργάτης μας. Θα σας πω ότι κλιμάκια της αντιτρομοκρατικής που έκανε έρευνες σε διάφορα σημεία εντόπισε και τις περώνες. Οι οποίες ήταν? Οι οποίες ήταν από τις χειροβομβίδες και εντόπισε τις περώνες στο ίδιο σημείο από όπου είχε δεχθεί η επίθεση το κτίριο του Sky πριν από μια εβδομάδα περίπου με βόμβες Μολότοφ. Κάποιοι δηλαδή που βρίσκονταν έξω από το σταθμό, πάνω σε μηχανές, πάνω σε αυτοκίνητα? Δεν το γνωρίζει κανένας. Ναι. Αυτό είναι τώρα της ασφάλειας, μιλάμε για 5 και 4 και έτσι αρχίζει και το puzzle και συγκεντρώνεται, γιατί το τηλεφώνημα ήταν στις 5 και 4 ακριβώς. Στην αστυνομία, η αστυνομία ενημέρωσε το σταθμό. Μάλιστα. Βρήκαν από πού έγινε το τηλεφώνημα, από ποιο καρτοτηλέφωνο έγινε το τηλεφώνημα σε πολύ κοντινή περιοχή εδώ στο σταθμό. Και βρήκαν και το σημείο από όπου ο άγνωστος ή οι άγνωστοι πέταξαν τις χειροβομβίδες μέσα στο σταθμό, αφού τις απασφάλισαν πρώτα και εντοπίστηκαν οι περώνες εκεί. Πέταξαν τις περώνες, δεν τις πήραν μαζί τους για να φύγουν? Όχι, δεν τις πήραν μαζί τους. Θα σας πω επίσης ότι θα μεταφερθούν όλα αυτά στα εγκληματολογικά εργαστήρια και πρώτα ο Θεός να τελειώσουμε με την απενεργοποίηση των δύο χειροβομβίδων που έτσι κάτι που άκουσα, υπήρξε αφλογιστία, για όσους καταλαβαίνουν. Εννοώντας ότι ήταν ενεργοποιημένοι, αλλά υπήρξε αφλογιστία. Δηλαδή τι θα πει αυτό? Ήτανε... Δεν εξεράγει. Δεν εξεράγει σίγουρα, αλλά γιατί δεν εξεράγει? Γιατί υπήρξε αφλογιστία στον πυροκροτητή. Ο πυροκροτητής δεν εξεράγει. Δεν έστειλε το κύμα στην εκδοχή. Αν τα λέω σωστά. Και υπάρχει τώρα από μια πολύ λεπτή διαδικασία. Ξαναπέστα, Ηλίας Ιακατάρη. Τώρα θα έρθω και πες μας, Δημήτρη, ολοκλήρωσε. Υπάρχει μια πολύ λεπτή διαδικασία αυτή τη στιγμή για τις δύο συγκεκριμένες χειροβομβίδες, όπου ο πυροτεχνουργός στρατού με λεπτούς χειρισμούς, θα λέγα χειρουργικούς χειρισμούς, θα πρέπει να την απενεργοποιήσει, γιατί είναι ενεργοποιημένη. Μάλιστα. Που σημαίνει ότι για 3 ώρες ακόμα, ίσως και κάτι παραπάνω, θα υπάρχει εδώ αστυνομία, θα υπάρχουν εδώ μέτρα, θα υπάρχει εδώ κόσμο. Και δύο απενεργοποιημένες χειροβομβίδες. Και δύο απενεργοποιημένες που σιγά σιγά θα ενεργοποιημένες που θα ενεργοποιηθούν, θα απενεργοποιηθούν.